Σφοδρή επίθεση κατά του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι εξαπέλυσε πριν από λίγο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας με σκληρή ανακοίνωση που εξέδωσε και ανάρτησε στους λογαριασμούς του στα κοινωνικά δίκτυα, απαντώντας στη δήλωση που έκανε ο Ουκρανός Πρόεδρος σε δημοσιογράφους για την τρέχουσα κατάσταση που επικρατεί στο μέτωπο του Κουπιάνσκ, στο οποίο, όπως είπε, ο Ουκρανικός στρατός εκαθαρίζει τους εναπομείναντες έως και 60 Ρώσους που βρίσκονται εκεί, λέγοντας ότι είτε ο Ζελένσκι έχει χάσει κάθε επαφή με την πραγματικότητα, είτε προσπαθεί να αποκρύψει από τον Ουκρανικό λαό ποια είναι η πραγματική κατάσταση. Πιο συγκεκριμένα, η ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας αναφέρει τα εξής. Η δήλωση του Βολοντίμιρ Ζελένσκι σε δημοσιογράφους ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις φέρονται να καθαρίζουν τους εναπομείναντες έως και 60 Ρώσους στο Κουπιάνσκ μπορεί να υποδηλώνει μόνο δύο πράγματα. Ο επικεφαλής του καθεστώτος του Κιέβου έχει χάσει εντελώς την επαφή με την πραγματικότητα και, ακούγοντας τις ψευδείς αναφορές του Σίρσκι, αγνοεί εντελώς την επιχειρησιακή κατάσταση επί του εδάφους. Ή, αντίθετα, κατανοεί την απελπιστική κατάσταση και την πραγματική θέση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στο Κουπιάνσκ. Επομένως, με κόστος τους άδοξους θανάτους χιλιάδων Ουκρανών στρατιωτών σε καζάνια, προσπαθεί να κρύψει την αλήθεια από τον Ουκρανικό πληθυσμό και τους δυτικούς χορηγούς του μέχρι το τέλος, προκειμένου να συνεχίσει να υποφελείται από τα κεφάλαια των Ευρωπαίων φορολογουμένων που διατέθηκαν για τον πόλεμο με τη Ρωσία. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να ερμηνευθούν τα λεγόμενά του πως θα εκαθαρίσουμε τα πάντα. Σήμερα η κατάσταση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, παγιδευμένο στις περιοχές Κουπιάνσκ και Κρασνοαρμέισκ και συνεχώς υποφέροντας από σημαντικές απώλειες από επιθέσεις και την προέλαση των ρωσικών στρατευμάτων, επιδεινώνεται ραγδαία, αφήνοντας τους Ουκρανούς στρατιωτικούς χωρίς καμία πιθανότητα σωτηρίας πέρα από την εθελοντική παράδοση. Ολοκληρώνει σκληρή ρωσική ανακοίνωση που με απλά λόγια κατηγορεί τον Ζελένσκι είτε ότι τα έχει χάσει και δεν ξέρει τι του γίνεται, είτε ότι θελημένα παραπλανεί τον Ουκρανικό λαό, δίνοντάς του ψευδή πληροφόρηση για το ό,τι συμβαίνει, το οποίο και είναι η συνεχής προώθηση των ρωσικών δυνάμεων και η κατάρρευση των μετώπων σε Ποκρόβσκ και Κουπιάνσκ.